Σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για τη μορφολογία όλων των βασικών τύπων κυνηγετικών σκύλων. Επειδή θα κυκλοφορήσει σε 3 τουλάχιστον ενότητες, αν το βρείτε χρήσιμο, κάντε εγγραφή στο κανάλι για να σας έρθει ειδοποίηση όταν θα κυκλοφορήσουν και άλλες ενότητες. Αν έχετε απορίες ή ερωτήσεις, γράψτε τις στα σχόλια και ή θα σας απαντήσουμε από κάτω έτσι ώστε όλοι να βλέπουν την απάντηση ή θα συμπεριλάβουμε την απορία στις επόμενες ενότητες. Πολλής λόγος έχει γίνει για το θέμα μορφολογία και πολλές εκθέσεις. Και εδώ και στο εξωτερικό ασχολείται, προσπαθεί ο κόσμος να μάθει. Αλλά είναι το λιγότερο κατανοητό θέμα στο χώρο του κυνηγείου. Κι όμως η σωστή μορφολογία δίνει την κατάλληλη κίνηση για τον τύπο του κυνηγείου που θέλουμε. Γι' αυτό και υπάρχουν και διάφορες ράτσες. Για να έχουν διαφορετική κίνηση, και αυτό βέβαια είναι θέμα μορφολογίας, καθώς και διαφορετική αντίληψη στη διαχείριση του θηράματος. Αυτό είναι θέμα κυνηγετικών ενστίκτων και εκπαίδευσης. Τόσο η μορφολογία όσο και τα κυνηγετικά ένστικτα είναι κληρονομικά. Η εκπαίδευση είναι επίκτητη. Μέτρια κυνηγετικά ένστικτα μπορείς να τα βελτιώσεις με εκπαίδευση. Μέτρια ή κακή μορφολογία δεν βελτιώνεται. Παρά μόνο το μυϊκό σύστημα γυμνάζεται και αντεπεξέρχεται βέβαια πολύ καλύτερα, αλλά απλώς συγκαλύπτει και αντισταθμίζει τη μέτρια ή την κακή μορφολογία. Δεν την αλλάζει. Η επίδοση και το πλεονέκτημα μιας καλής μορφολογίας δεν αναπληρώνεται με τίποτα. Τι είναι μορφολογία λοιπόν? Μορφολογία δεν είναι η ομορφιά. Είναι η δομή των οστών του σκύλου και οι σχετικές γωνίες που δημιουργούνται ώστε να προκύψει ένας συγκεκριμένος τρόπος κίνησης. Αυτός ο τρόπος κίνησης πρέπει να ταιριάζει στον τρόπο κυνηγείου που κάνουμε. Και κάθε φυλή έχει έναν τρόπο κίνησης, ο οποίος ορίζεται στο λεγόμενο πρότυπο της φυλής. Το στάνταρ της φυλής, όπως αλλιώς λέγεται. Αυτό που κοιτάει ένας κριτής είναι το στάνταρ της φυλής πρώτα απ' όλα. Δηλαδή ο σκύλος να μην έχει αποκλίσεις στις γωνίες των οστών και στα άλλα ανατομικά χαρακτηριστικά, ώστε να δημιουργεί άλλου είδους κίνηση από αυτή που απαιτεί το πρότυπο. Στα άλλα ανατομικά χαρακτηριστικά της μορφολογίας ανήκουν το μέγεθος και το σχήμα των αυτιών, το είδος της υφής του τριχώματος, το μήκος του ζώου και το χρώμα του, το μήκος σε σχέση με το ύψος και πολλά άλλα. Οι κυνηγετικοί σκύλοι είναι βασικά 2 κατηγοριών. Οι σκύλοι που κάνουν κυρίως γκάλοπ, που καλπάζουν δηλαδή, και οι σκύλοι που ως βασική τους κίνηση έχουν το τρότ, το λεγόμενο τροχασμό. Οι σκύλοι που κάνουν γκάλοπ και οι σκύλοι που κάνουν τρότ. Και οι δύο κάνουν και γκάλοπ και τρότ. Το ποια από τις 2 κινήσεις όμως τους βολεύει περισσότερο και το πώς κάνουν το γκάλοπ και το πώς κάνουν το τρότ, αυτό είναι που διαφέρει ανάλογα με τον τύπο τους. Στις ράτσες που γνωρίζουμε στην Ελλάδα και που χρησιμοποιούμε στο κυνήγι, εκπρόσωπος του τύπου γκάλοπ είναι κυρίως το pointer και του τρότ είναι το κούρτσχαρ. Σήμερα, πέρα από το σκύλο καλπαστή, το γκάλοπ δηλαδή, και το σκύλο τροχαστή, αυτό που κάνει τρότ, που είναι και το κύριο αντικείμενό μας, υπάρχουν και 2 άλλοι σκύλοι, 2 άλλοι τύποι σκύλων. Είναι ο σκύλος δύναμης και ο χονδροδυσπλαστικός σκύλος. Φολεοδίτες κυρίως, δηλαδή αυτοί που χώνονται κάτω από το έδαφος. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτούς τους 2 τελευταίους τύπους, διότι αφενός δεν τους συναντάμε τους κυνηγότοπους, δεν αφορούν δηλαδή ούτε αεροθύρες, πουλόσκυλα, ούτε ιχνηλάτες, με εξαίρεση κάπως τα μπασέ. Εδώ θα ασχοληθούμε με τους σκύλους γκάλοπ και τρότ. Το pointer, από τη μια μεριά, ως εκπρόσωπος του γκάλοπ, καλπαστής, και το κούρτσχαρ ή το μπράκο Ιταλιάνο, για παράδειγμα, ως εκπρόσωποι του τρότ, τροχαστές. Η επιλεκτική εκτροφή του σκύλου τον οδήγησε στο να απομακρυνθεί κατά πολύ από το μακρινό του πρόγονο. Δείτε αυτό το κεφάλι του αγγλικού pointer για παράδειγμα και αυτού του bull terrier, η μέρα με τη νύχτα. Αυτό έγινε μέσω επιλεκτικής εκτροφής επί πολλές γενιές. Αν αφήναμε όλα τα σκυλιά του κόσμου να ζευγαρώσουν ελεύθερα, πολύ γρήγορα θα επέστρεφε ο σκύλος στη μορφή του προγόνου του. Διότι στη φύση έτσι επιβιώνει καλύτερα. Εκεί τον θέλει η φύση, σε αυτή τη μορφολογία.
Εμείς τον θέλαμε και τον φτιάξαμε διαφορετικό. Μάλιστα, οι περισσότερες ράτσες σήμερα, όπως είναι φτιαγμένες, αν αφήνονταν στη φύση ελεύθερες για να επιβιώσουν μόνες τους, δεν θα τα κατάφερναν. Προσφέρουν κάτι εξειδικευμένο στον άνθρωπο που δεν θα μπορούσε να προσφέρει ο αρχαίγονος σκύλος. Αλλά βέβαια χρειάζονται και τη βοήθειά μας για να επιβιώσουν. Ας δούμε αυτό το γιούρα. Θα επιβίωνε μόνο του με αυτά τα μεγάλα αυτιά? Πώς θα τα κατάφερνε σε μια μικρή εστομάχη με ένα ανταγωνιστικό είδος, έστω και μικρότερου μεγέθους, ένα τσακάλι ας πούμε, ή αυτό το μαστίφ? Έχει αρκετή δύναμη για να κατατροπώσει οποιοδήποτε θύραμα, αλλά έχει την ταχύτητα να το φτάσει? Για να φας κάτι πρέπει να το φτάσεις πρώτα. Ή αυτό το πόιντερ και αυτό το σεγκούτσι έχουν το ανάλογο τρίχωμα για να βγάλουν το χειμώνα έξω? Φτιάχτηκαν για να ζουν μέσα, κοντά μας, ή έστω σε δωμάτιο, κλειστό, στην αυλή. Για έξω υπάρχουν άλλες ράτσες, όπως ντράκταρ, μακρύτριχο σεγκούτσι και πολλές άλλες. Μακρύτριχο βίσλα. Και για ακόμη περισσότερο κρύο υπάρχουν τα χάσκι, τα γιου βερνάρδου, τα καυκάσου. Την ώρα του κυνηγείου κανένα δεν κρυώνει, λόγω έντονης κίνησης. Μετά είναι το πρόβλημα, στη διαμονή. Ή αυτό το pointer, στο οποίο κυριαρχεί το λευκό χρώμα. Είναι ωραίο να το βλέπουμε και παρέχει και μειωμένη ζέστη στον ήλιο. Αλλά τι είδους κάλυψη παρέχει στο ίδιο το ζώο, εάν επρόκειτο να κυνηγήσει για να επιβιώσει μόνο του? Καμία κάλυψη. Ο σκύλος γενετικά είναι πολύ εύπλαστος. Εμείς έχουμε 23 ζευγάρια χρωμοσωμάτων. Ο σκύλος έχει 39 ζευγάρια. Μοιάζει σαν να μας δόθηκε από κάπου για να τον πλάθουμε όπως θέλουμε, ανά εποχή και ανά περιοχή, και σύμφωνα με τον τρόπο εργασίας που κάθε φορά μας ενδιαφέρει. Από αυτό τον αρχέτυπο σκύλο, τον πρωτόγονο σκύλο θα λέγαμε, προέκυψε ο σκύλος γκάλοπ, ο καλπαστής δηλαδή, ο σκύλος τρότ, ο τροχαστής, ο σκύλος δύναμης και ο χονδροδυσπλαστικός. Θα ασχοληθούμε με τους δύο πρώτους τύπους που αφορούν το κυνήγι, αλλά και τη συντριπτική πλειοψηφία όλων των φυλών, ακόμα και αν δεν είναι κυνηγετικές. Ο σκύλος γκάλοπ έχει περίπου τη σιλουέτα που βλέπετε και τον αντίστοιχο σκελετό δίπλα. Φτιάχτηκε για να έχει ταχύτητα και να πιάνει το θύραμά του ο ίδιος μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα ή λεπτά. Σκύλος που είναι απόλυτα στον τύπο του γκάλοπ απαγορεύεται στις περισσότερες χώρες στο κυνήγι. Είναι οι λεγόμενοι δρόμονες σκύλοι. Λέγονται και κυνηγοί όρασης. Πού να προλάβουν να βάλουν μύτη κάτω? Ό,τι πιάσει το μάτι είναι κυρίως. Να δείτε πως μοιάζουν. Greyhound, Whippet, Σαλούκι, και κάθε χώρα έχει τον απόλυτα καλπαστικό της σκύλο, τον τύπο γκάλοπ δηλαδή, τον απόλυτο γκάλοπ. Και είναι όλοι σχεδόν οι ίδιοι στις αναλογίες τους. Γιατί απαγορεύονται άραγε αυτοί οι καλπαστικοί σκύλοι στο κυνήγι? Διότι πιάνουν το θύραμα με τα δόντια τους και βρίσκει άσχημο θάνατο. Επίσης, στο 1 χιλιόμετρο που θα το πιάσουν, δεν έχουν το νου τους να το κουβαλήσουν πίσω στον κυνηγό, ούτε συνήθως και τη μυϊκή δύναμη να το κάνουν. Θα καθίσουν να το φάνε επί τόπου και το υπόλοιπο ας περισσέψει και για καμιά λεπού. Αυτό δεν θεωρείται κυνήγι. Συμφωνείτε? Γι' αυτό και απαγορεύονται στο κυνήγι τις περισσότερες χώρες. Στην Κρήτη όμως, λόγω εδάφους, ταιριάζει αυτός ο τύπος και είναι στο περίπου κριτικό σύχνηλά της. Αλλά έχει και κάποιες διαφορές. Και διαφορές μεγάλες στον τρόπο εργασίας. Δεν συνεχίζει τη δίωξη πέραν των 300 μέτρων το πολύ και δεν επιδιώκει να πιάσει το λαγό στο τρέξιμο, εκτός και να τον πιάσει στα πρώτα μέτρα διαφυγής ή στο γιατάκι. Δηλαδή, παρόλο που είναι σκύλος γκάλοπ, η νοοτροπία της γρήγορης επιστροφής γλιτώνει συνήθως τα θυράματα από το να πιαστούν από το σκύλο πολύ μακριά από τον κυνηγό. Αντιθέτως, ο σκύλος τρότ, ο τροχαστής δηλαδή, είναι φτιαγμένος για πολύ ωραία εργασία, με πιο μέτρια ταχύτητα, αλλά πολύ ξεκούραστα. Είναι φτιαγμένος για πολύ ωραία έρευνα, χωρίς να χάνει δυνάμεις και χωρίς να χάνει οσφρητική ικανότητα. Το λαχάνιασμα που κάνει ο σκύλος γκάλοπ, για παράδειγμα, του αφαιρεί γρήγορα σχετικά κάτι από την οσφρητική του ικανότητα. Είναι αυτό που λένε κάποιοι περδεκάδες, τώρα που έφτασα στα πουλιά κοντά δεν έχω πια σκυλί. Τι έπαθε δηλαδή το σκυλί? Είναι λαχανιασμένο και εξαντλημένο.
Αυτό ισχύει ακόμα περισσότερο στις ζεστές και μέτριες και ψιλοζεστές μέρες ή στις υγρές μέρες με τους νοτιάδες. Στο λαγοκυνήγι, ο σκύλος τρότ, κυνηγώντας με σταθερή και άνετη ταχύτητα, φέρνει το λαγό ξανά και ξανά στο καρτέρι. Άλλου είδους εργασίες, όπως το κουμαντάρισμα των κοπαδιών, απαιτούν συνήθως σκύλους τρότ, οι οποίοι με πολλά χιλιόμετρα την ημέρα κατευθύνουν το κοπάδι εδώ και εκεί, χωρίς να κουράζονται. Παράδειγμα, ο γερμανικός πιμενικός, εξαίρετος εκπρόσωπος του σκύλου τρότ, ιδίως στην αρχική του μορφή. Και σήμερα σκύλος τρότ είναι, αλλά έχει διαφορές. Σήμερα μόνο οι γερμανικοί πιμενικοί εργασιακού τύπου μοιάζουν με το αρχικό τους πρότυπο και είναι πάρα πολύ λειτουργικοί ως σκύλοι τρότ. Λίγο δίπλα στο σκύλο γκάλοπ, προς την κατεύθυνση του τρότ, αλλά ξεκάθαρο γκάλοπ ακόμη, είναι το αγγλικό πόιντερ. Ας δούμε τώρα καλύτερα την ανατομία και την κίνηση του σκύλου γκάλοπ. Το βασικό χαρακτηριστικό αυτού του σκύλου είναι η ανοιχτή γωνία μπροστά και η κλειστή πίσω. Δηλαδή μια ανισορροπία γωνιών μπρος και πίσω. Όχι κατά λάθος, αλλά επίτηδες. Οι νέοι μελετητές της ανατομίας του σκύλου αγανακτούν με αυτή την ανισορροπία. Γρήγορα όμως, καθώς προχωρούν στα μαθήματα, καταλαβαίνουν ότι είναι σκόπιμα φτιαγμένη και είναι η βάση της κίνησης του σκύλου γκάλοπ. Η σκόπιμη ανισορροπία λοιπόν πίσω γωνίωσης και μπροστινής γωνίωσης δημιουργεί το εξής φαινόμενο βηματισμού. Όταν κάνει τρότ ο σκύλος γκάλοπ, τα πίσω πόδια σπρώχνουν πολύ και με μεγάλο βήμα, ενώ τα μπροστινά δεν μπορούν να κάνουν τόσο μεγάλο βήμα. Ο λόγος είναι η κλειστή και δυνατή πίσω γωνίωση σε συνδυασμό με την ανοιχτή γωνίωση μπροστά, δηλαδή την κάπως κάθετη ομοπλάτη και το κάπως κάθετο βραχιόνιο που προκαλεί ανοιχτή γωνία μπροστά. Το βραχιόνιο στα σκυλιά γκάλοπ είναι πιο κάθετο από το βραχιόνιο στα σκυλιά τρότ και βγαίνει κάτω από τα πλευρά, δηλαδή ο αγκώνας εξέχει κάτω από το στέρνο. Αντιθέτως, στα σκυλιά τρότ η ομοπλάτη είναι πιο παράλληλη με το έδαφος και το βραχιόνιο επίσης πάει πιο πίσω, συνεπώς ο αγκώνας είναι στο ύψος του στέρνου και ταυτόχρονα εκτείνεται προς τα πίσω. Έτσι, στα σκυλιά τρότ τα μπροστινά πόδια έρχονται πολύ κάτω από το σώμα, δεν είναι μπροστά δηλαδή, αλλά μοιάζουν σαν να είναι κάπως από κάτω, δηλαδή οι αγκώνες έρχονται πιο πολύ προς τη λεκάνη. Αντιθέτως, το βραχιόνιο οστό του σκυλιού γκάλοπ δεν βρίσκεται προς τα πίσω τόσο πολύ όσο του σκυλιού τρότ και η πιο κάθετη ομοπλάτη σε σχέση με τα σκυλιά τρότ κάνει το μπροστινό πόδι να μην έχει και πολύ μεγάλη έκταση μπροστά όταν κάνει τρότ. Αυτό έχει ως συνέπεια μικρότερο βήμα, τόσο σε έκταση προς τα εμπρός όσο και σε έκταση προς τα πίσω, διότι το βραχιόνιο οστό είναι πιο κάθετο, πιο μικρό συχνά και δεν πάει εύκολα πολύ πίσω, ώστε να ανοίξει το μπροστινό βήμα και προς την πίσω κατεύθυνση. Καθώς λοιπόν το βήμα του μπροστινού ποδιού είναι μικρότερο, πώς δημιουργεί αντιστάθμισμα στο μεγάλο και ισχυρό βήμα που σπρώχνει από πίσω? Με το να σηκώνει κατά το τρότ το μπροστινό πόδι λίγο παραπάνω για να δώσει ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, μια ανάσα χρόνου δηλαδή, ώστε να καθυστερήσει λίγο η πτώση του μπροστινού ποδιού προς τα εμπρός. Μιλήσαμε τώρα για το πώς κάνει τρότ το σκυλί γκάλοπ. Το τρότ του σκυλιού γκάλοπ μοιάζει να είναι λίγο στον αέρα, σαν την μπαλαρίνα. Δεν έχει την έκταση που έχει το τρότ του σκυλιού που είναι φτιαγμένο για τρότ. Παραδείγματος χάρη του Κούρτσκαρ, η Μπρακοϊταλιάνο, η Γερμανικός πιμενικός. Το τρότ του σκυλιού γκάλοπ είναι ανάλαφρο, αλλά απαιτεί περισσότερα βήματα για να καλύψει την ίδια απόσταση με το σκυλί τρότ. Η ενέργεια που απαιτείται στο σκυλί γκάλοπ είναι πολύ μεγαλύτερη και στους δύο βηματισμούς. Και όταν κάνει τρότ και όταν κάνει γκάλοπ. Και στον τροχασμό του δηλαδή και στον καλπασμό του. Όπως λέγεται στα ελληνικά,
το trot και το gallop. Γι' αυτό ένα pointer χάνει τόσο πολύ βάρος μετά από ένα ολοήμερο κυνήγι. Η μορφολογία του το κάνει να τρέχει πολύ, ξεκινώντας κατευθείαν με gallop, το οποίο έτσι κι αλλιώς είναι ενεργοβόρο, δηλαδή καταναλώνει πολλή ενέργεια. Μετά όμως, όταν κουραστεί, το γυρίζει σε trot. Όμως το trot του pointer είναι περιορισμένο σε έκταση βηματισμού και είναι πολύ πιο αργό από το trot του Kurzweil ή του Bracco Italiano. Άρα λοιπόν, η ενέργεια που απαιτείται για να καλυφθεί η ίδια απόσταση είναι πολύ πιο μεγάλη. Και όταν κάνει gallop και αφού κουρασμένο πια το γυρίσει σε trot. Μιλάμε για τον τύπο του pointer εδώ, υπενθυμίζω, που είναι ο εκπρόσωπος του σκυλιού gallop στο κυνήγι. Στο κυνήγι όπως το ξέρουμε στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, στην Αμερική, σε αυτές τις χώρες. Τώρα αυτό αντισταθμίζεται με το πάθος που έχουν βάλει οι εκτροφείς μέσα στο pointer. Τόσο πολύ που σε πολλές περιπτώσεις αποτελεί πρόβλημα. Δεν είναι λίγα τα pointer που το μόνο που ξέρουν είναι να τρέχουν. Όμως από άποψη υγείας, ένα ζώο το οποίο δεν είναι φτιαγμένο για πολύ ωραία εργασία και παρόλα αυτά λόγω πάθους την επιθυμεί την πολύ ωραία εργασία και μάλιστα θέλει να συνεχίσει και με μεγάλους ρυθμούς, γρήγορο γκάλοπ δηλαδή, είναι πολύ πιθανόν να παθαίνει μερική αφυδάτωση σε κάθε κυνήγι και να φεύγει νωρίς από τη ζωή λόγω προβλήματος νεφρών. Αν και το θέμα μας εδώ είναι μόνο η μορφολογία, θα εξηγήσω λίγο το πώς μπορούν να βλαφτούν τα νεφρά μέσω συνδυασμού κακής μορφολογίας συνδυασμένη με πολύ μεγάλο κυνηγετικό πάθος. Το συγκεκριμένο εικονιζόμενο pointer έχει ανοιχτή γωνία μπροστά και δεν του βγαίνει καλό trot. Έχει όμως κλειστή γωνία πίσω και μακριά λεκάνη που εξέχει πίσω από την ουρά. Έτσι, με το μυϊκό σύστημα το μεγάλο που δημιουργείται εκεί, οθεί έντονα, σπρώχνει έντονα δηλαδή προς τα εμπρός. Άρα θέλει να κάνει συνεχώς γκάλοπ. Το γκάλοπ είναι όμως κουραστικό. Αν η νοοτροπία αυτού του ζώου είναι τα δίνω όλα, τότε η ενέργεια που απαιτείται και ο μεγάλος μεταβολισμός που απαιτείται εκείνη την κυνηγητική ημέρα θα προκαλέσει σταδιακά πρόβλημα στα νεφρά. Έχουμε δύο pointer μετά το κυνήγι να είναι αρκετά πιο αδύνατα. Ένα μέρος που έφυγε είναι νερό. Ένα άλλο όμως είναι λίπος και μυϊκή μάζα. Μέσα από ποιο όργανο έφυγαν το λίπος και η μυϊκή μάζα, αυτά τα υποπροϊόντα του μεταβολισμού? Μέσα από τα νεφρά. Και αν δεν υπήρχε αρκετό πότισμα εκείνη την ημέρα, ανά 2 ώρες τουλάχιστον, τότε τα νεφρά την πλήρωσαν. Άριστα περδικόσκυλα, pointer, έφυγαν από τη ζωή στα 6, στα 7 ή στα 8 από νεφρά. Η ανισορροπία λοιπόν αυτή μπροστινής και πίσω γωνίωσης κάνει το pointer από τα πρώτα βήματα κιόλας να εγκαταλείπει το trot και να το γυρίσει στο gallop. Ή συχνότατα να ξεκινάει κατευθείαν με gallop, διότι το βολεύει κατευθείαν και δεν το βολεύει το trot καθόλου. Βλέπουμε για παράδειγμα πώς ξεκινάνε τα pointer στους αγώνες. Φεύγουν βολίδα με γρήγορο gallop και συνεχίζουν με έντονο gallop. Αν και η πίσω γωνία ήταν επίσης ανοιχτή, θα έκανε gallop, αλλά με πιο μικρά άλματα. Έτσι είναι το Επανιέλ Μπρετόν. Ανοιχτή γωνία και μπροστά και πίσω. Και τα άλματα του Επανιέλ κατά τον gallop είναι μικρά σε σχέση πάντα με το μέγεθός του. Οπότε με το να ανοίξουμε τις πίσω γωνίες στα σκυλιά gallop και να έχουμε ισορροπημένες αλλά ανοιχτές γωνίες και μπρος και πίσω, θα κάνουμε να έχουμε μικρότερο άλμα κατά τον gallop τους και όχι να τα βολεύει το trot και να κάνουν ένα ωραίο trot με μεγάλο βήμα. Βέβαια, κάθε ράτσα φτιάχτηκε μελετημένα, φτιάχτηκε από ανθρώπους που αφιέρωσαν χρόνο, χρήμα, ενέργεια, δοκιμές, προσπάθεια και φτιάχτηκε για συγκεκριμένο τόπο και για συγκεκριμένα θυράματα. Το pointer και τα όμοια μορφολογικά σκυλιά φτιάχτηκαν για μεγάλους, αχανείς τόπους, οπότε θα έπρεπε σε ένα 2ωρο, σε ένα 3ωρο τόπο πολύ να εντοπίσουν τα θυράματα, τα οποία συνήθως ήταν κοπαδιαστά
και να καλύψουν γρήγορα πολύ μεγάλες αποστάσεις. Τα σκυλιά τρότ φτιάχτηκαν για πιο μέτρια ταχύτητα, αλλά ακούραστα, πολύωρο κυνήγι και πολύ μεθοδικό ψάξιμο, μεθοδικότερο. Και τα δύο έχουν την αξία τους. Θα δούμε και άλλες λεπτομέρειες στο επόμενο επεισόδιο. Σας είπα ότι αυτό θα βγει τουλάχιστον σε 3 επεισόδια και αν πρέπει να πάμε και σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια θα πάμε και σε περισσότερα. Γράψτε σχόλια από κάτω, ερωτήσεις ή ό,τι άλλο νομίζετε και θα κοιτάξουμε να σας καλύψουμε σε επόμενο βίντεο.